Στην άσκηση 12.5.2 έχουμε μια ηλεκτρική θερμάστρα με ισχύ κανονικής λειτουργίας PK ίσον 1200V και τάση κανονικής λειτουργίας VK ίσον 200V. Στην άσκηση μας ζητείτε να βρούμε τι ηλεκτρική ασφάλεια πρέπει να συνδέσουμε σε σειρά με τη θερμάστρα, ώστε αυτή να είναι προστατευμένη από πιθανή υπερφόρτωση του δικτύου. Για να είναι προστατευμένη η θερμάστρα, θα πρέπει η τιμή του ρεύματος που τη διαρρέει να μην ξεπερνά την τιμή της έντασης του ρεύματος κανονικής λειτουργίας της. Επομένως, για να βρούμε τι ηλεκτρική ασφάλεια πρέπει να προμηθευτούμε, πρέπει να υπολογίσουμε το ρεύμα κανονικής λειτουργίας της θερμάστρας. Όλες οι θερμάστρες αποτελούνται από έναν αντιστάτη αντίστασης R. Επομένως, για την ισχύ κανονικής λειτουργίας της θερμάστρας θα ισχύει PK ίσον JK επί VK ίσον JK τετράγωνο επί R ίσον VK ίσον τετράγωνο προς R. Επιλέγοντας την κατάλληλη σχέση, μπορούμε να υπολογίσουμε το ρεύμα κανονικής λειτουργίας. Επομένως, PK ίσον JK επί VK, δηλαδή λύνοντας αυτή τη σχέση προς JK, έχουμε JK ίσον PK προς VK, όπου με αντικατάσταση υπολογίζουμε ότι το ρεύμα κανονικής λειτουργίας της θερμάστρας είναι 6 A. Επομένως, για να είναι προστατευμένη η θερμάστρα, πρέπει να επιλέξουμε μια ηλεκτρική ασφάλεια των 6 A.